Νικό και τον Πέπε που είναι ο ψηλός διαγώνιος στο μπλοκ, με διπλό μπλοκ. Είναι καλύτερη η ΑΕΚ και στον πόντο υποποδοχή και σε transition. Έχει 3 στις 4 επιθέσεις. Το transition είναι όταν παίζεται την μπάλα, αλλά σήμερα θα πω για την κόντρα επίθεση, όταν ανανεώνεται το σέρβις. Αυτή τη στιγμή έγινε ένα σέρβις από τον Ευσταθίου, κάναν μπλοκ, πήραν πόντο. Και ο Ευσταθίου είναι αυτός που απειλεί περισσότερο στο σέρβις. Έκανε 4 συνεχόμενα σέρβις πριν και τώρα κάνει το δεύτερο. Για να δούμε. Είναι αυτός που απειλεί πιο πολύ. Τώρα κάνει ένα τακτικό σέρβις γιατί κάτι είπανε στο μπλοκ. Ο Τσάβες στο καρφί, το μπλοκ. Κάνει την άμυνα ο Νατόπτα, όμως ο Ευσταθίου εκεί με τον Μοράλες δεν μπόρεσαν να συνεννοηθούν. Θα χαθεί. Δεν θα βγει τελικά η άμυνα για την ΑΕΚ. Προηγουμένως ο Ευσταθίου έκανε float service στο Μάρτιν που δεν το συνηθίζει. Κάνει jump service για να κάνουν διπλό μπλοκ στο Τσάβες. Πέτυχε το διπλό μπλοκ, αλλά μετά είδαμε το λάθος. 16-19. Τερες Μάρτιν με δύναμη στο service. Ο Τσάβες στο καρφί, είναι block out και ανόρθωση θα μειώσει στους 2 πόντους, 17-19. Είχαμε και πάλι εδώ τον τελευταίο πόντο. Και νέο time out. Αυτή είναι η φορά από τον Πέτρο Κοντό. Η ομάδα του μείωσε από τους 4 στους 2 πόντους. Ο Μάρτιν βλέπουμε να πιέζει από πλευράς ανόρθωση στο σέρβις. Έχει και 2 άσους και ένα overpass τώρα. Overpass λέμε όταν η μπάλα χτυπάει ο σερβερ, κάνει υποδοχή μια ομάδα και έρχεται κατευθείαν στο γήπεδο της άλλης. Που είναι σε πολύ μεγάλο ποσοστό πόντο για την ομάδα που σερβίρει. Και ανανεώνεται έτσι ξανά το σέρβις. Δηλαδή μπορεί να κάνει και άλλους πόντους. Ναι, αλλά είναι πολύ μεγάλο το ποσοστό που θα αξιοποιήσει την επίθεση, γιατί είναι μια μπάλα που θα βγει πάνω στο φιλέ και βγαίνουν με 4 επιθετικούς στην κόντρα επίθεση. Και από την ΠΟΚΑ είναι ο Ευσταθίου αυτή τη στιγμή που απειλεί στο σέρβις. Σίγουρα ο Πασαδόρος με τον Γκονζάλες και τον Κολά είναι καλύτερη σέρβερ, αλλά σήμερα ο Ευσταθίου κάνει δουλειά. Και εδώ ένας ακόμη άσος από τον Μάρτιν. Είναι μέσα η μπάλα από το σέρβις του Καναδού. Μείωσε στον πόντο τώρα, 18-19. Τρίτος άσος από τον Μάρτιν. Και είδαμε πολύ όμορφα τον προπονητή τον Γιούρι Φιλίπποφ να παραδέχεται ο ίδιος ότι ήταν μέσα η μπάλα από το σέρβις του Μάρτιν. Εδώ ο Τσάβες τελικά ολοκληρώνει την προσπάθεια για την ΑΕΚ. Εκταστό όμως εκεί από τον Μοράλες. 19-19. Η ισοφάριση. Εδώ δυσκολεύτηκαν, κατάφεραν όμως να βγάλουν άμυνα επέκτησης ανόρθωσης από ατομικό λάθος του Μοράλες. Ήρθε ο πόντος για την ανόρθωση και την ισοφάριση του σκορ. 19 όλα. Με ένα επιμέρους σκορ 4-0. Και κάπου εδώ μπαίνει τέλος στο σέρβις του Μάρτιν με την αστοχία του. 19-20. Ο Χωσέ Λουίς Γκονζάλες. Η Πέπε αν προτιμάτε καλύτερα για το σέρβις που είναι άστοχο. Και ξανά στην ισοπαλία το σετ, 20-20. Στο σέρβις ο Στέλιος Μιχαήλ. Βγάζει ένα top tat με δυσκολία την υποδοχή. Ο Μοράλης για τον Πέπε, άμυνα από τον Μάρτιν. Μάθημος Οικονομίδης για τον Τσάβες. Το μπλοκ την μπάλα. Εδώ και πάλι μια μικρή ασυνεννοησία ανάμεσα σε Μοράλες και Πέπε. Έτρεξαν και οι δύο στην μπάλα. Για το 21-20. Η ανόρθωση ξανά μπροστά στο σκορ. Είναι η δεύτερη μπάλα που κερδίζει η ανόρθωση στην κόντρα επίθεση. Έχει 2 στις 5 στην κόντρα επίθεση. Η ΑΕΚ έχει 3 στις 4. Θεωρώ ότι το κλειδί ήταν το σέρβις του Μάρτιν, ξανά βάλαν την ανόρθωση μέσα στο παιχνίδι. Έκανε 2 σέρβις, το ένα άσο και το δεύτερο χάλασε στην υποδοχή και πήρε στην κόντρα επίθεση ανόρθωση στον πόντο.
και έφερε στην ισοπαλία και τώρα το αποτέλεσμα να κάνει ακόμη ένα πόντο και να είναι μπροστά. Διαφορά στον πόντο με την Ανόρθωση να προηγείται. Ανόρθωση που ήταν πίσω με 15-19. Δυσκολεύει την υποδοχή. Ο Μιχαήλ όμως δεν μπόρεσε να βγάλει άμυνα στην συνέχεια. 21 όλα. Εδώ ξανά ο καρφί του Κνέζεβιτς έστειλε την μπάλα στη γωνία και ο Νίκος Κολάς είναι στο σέρβις. Ο Μάρτιν έβγαλε την υποδοχή. Ο Οικονομίδης για τον Τσάβες. Η μπάλα στο μπλοκ. Πέπε, Μοράλες. Ο Κολάς δεν μπορεί. Εδώ ξανά δοκίμασε για την άμυνα ο Πέπε. Στην πλάτη του Μοράλες η μπάλα. Τεχνιδιάστηκε στη συνέχεια ο Κολάς. 22-21. Λούκας Τσάβες. Μιχαήλ έβγαλε την υποδοχή. Πάει ο Νατόπτα για το καρφί. Άμυνα από τον Τσάβες. Ο Μάρτιν θα περάσει την μπάλα. Ο Μοράλες για τον Κνέζεβιτς. Άμυνα από τον Τσάβες. Ρόλο Πασαδόρου από τον Μάρτιν. Το μπλοκ όμως από Νατόπτα και Κνέζεβιτς στον Αργεντινό της Ανόρθωσης, τον Λούκας Τσάβες. Εδώ και πάλι. Εδώ η μπάλα καίει. Εδώ είναι η ώρα του διαγώνιου, αλλά σε αυτή τη φάση ο Τσάβες δεν είναι σίγουρα πολύ καλός παίκτης. Δεν θα απεξήλθε. Έκανε ένα χαμηλό χτύπημα πάνω στα χέρια του μπλοκ. Χωρίς να πούμε ότι ήταν τέλειο το μπλοκ από πλευράς Κνέζεβιτς και Νατόπτα. Αλλά εδώ θα μπορούσε να γίνει το 21-23 και ξανανανεώνει στο σέρβις. Εδώ είναι μέσα η μπάλα. Επιτυχημένο το καρφί και 23-22. Ο Μάρτιν, ο οποίος δίνει αρκετές λύσεις για την Ανόρθωση. Η αλλαγή με τον Χριστοφή να περνάει στη θέση του Γιάννη Κοντού. Ο Μάρτιν έχει 4 στις 4 από υποδοχή και 0 στις 2 στην κόντρα επίθεση. Έχει βέβαια και 3 άσους. Αντώνης Χριστοφή λοιπόν στο σέρβις. Ο Κολάς έβγαλε την υποδοχή. Ο Νατόπτα. Η μπάλα στη συνέχεια είναι στον Πλατρίτη και έξω. 23 όλα. Και κλείνει η αλλαγή με τον Κοντό να επιστρέφει στη θέση του Αντώνη Χριστοφή. Εδώ είναι κρίσιμο το σημείο. Ο Πασαδόρος μετά το 20 κάνει αρκετό καλό σέρβις. 23 όλα λοιπόν. Φερνάντο Μοράλες με δύναμη στο σέρβις. Υποδοχή με δυσκολία από τον Πλατρίτη. Ο Μάρτιν θα βγει άμυνα αρχικά. Ο Μάρτιν όμως με νέα προσπάθεια παίρνει τον πόντο για την Ανόρθωση. Για το 24-23 και set ball για την ομάδα του Πέτρου Κοντού. Ήταν φοβερή η πάσα του Οικονομίδη. Έτρεξε σχεδόν από την κερκίδα, έκανε πάσα στο 4. Συνήθως οι προπονητές θέλουν κοντά να είναι στο 2 για να μην ρισκάρουμε σε αυτή τη φάση. Στο 4 βγήκε πολύ καλή και ο Μάρτιν χτύπησε την μπάλα. Ήταν πολύ καλή προσπάθεια και με λίγη δόση άγνοιας κινδύνου θα έλεγα. Πεταρουζούνοφ. Νατόπτα βγάλει την υποδοχή. Ο Πέπε στο καρφί. Πάνω στο σώμα του Ουζούνοφ που δεν μπόρεσε να βγάλει άμυνα. 24 όλα. Πολύ ψηλό χτύπημα, πέρασε πάνω από το μπλοκ. Φανταστικό χτύπημα. Μπράβο στον Πέτρο Γκονζάλες. Και είναι ο Ουκρανός, ο Δημήτρο Νατόπτα, στο σέρβις για την Πόκα ΑΕΚ. Στο 24-24. Η άμυνα από η υποδοχή του Πλατρίτη. Θα περάσει την μπάλα ο Μάρτιν. Μοράλες, ο Σταθίου και ο Πέπε θα δεχτεί το μπλοκ από τον Μάρτιν και τον Μιχαήλ για το 25-24. Ήταν ευκαιρία εδώ να περάσει η ΑΕΚ μπροστά. Όμως νικήθηκε από το μπλοκ ο Πέπε. Η απογοήτευση εδώ στον Αργεντινό. Και είναι τώρα ο Άνθιμος Οικονομίδης για την Ανόρθωση στο σέρβις.
Ο Βασίλης Μιχαήλ έβγαλε την υποδοχή. Μοράλες για τον ευσταθή, επιτυχημένος πρώτος χρόνος. 25 όλα. Ο Κνέζεβιτς περνάει ξανά στη θέση του λιμπερό του Βασίλη Μιχαήλ που πέρασε στον πάγκο. Ο Ευσταθίου τώρα στο σέρβις. Και πάλι με δύναμη είναι έξω. Η ανόρθωση παίρνει προβάδισμα ξανά 26-25. Με τον Καναδό τον Τέρενς Μάρτιν να είναι στο σέρβις. Ο Μάρτιν, να θυμίσουμε ότι έχει 3 άσους. Εδώ βγάζει με δυσκολία ο Νατόπτα την υποδοχή. Μπάλα να δούμε, περνάει τελικά. Χάθηκε το στοιχείο της επίθεσης για την ΑΕΚ. Νέα ευκαιρία τώρα για την ανόρθωση. Οικονομίδης για τον Τσάβες, το μπλοκ η μπάλα. Ο Οικονομίδης, ο Μιχαήλ για τον Κοντό στο μπλοκ. Σώζει με την άμυνά του ο Μιχαήλ. Το πέρασμα από τον Κολά. Οικονομίδης από τον Πλατρίτη, η πάσα για τον Τσάβες. Ανανεώνεται η επίθεση. Ο Μάρτιν έρχεται να δώσει τον πόντο στην ανόρθωση. Ένας δραματικός τελευταίος πόντος σε αυτό το πρώτο σετ. 27-25 η επικράτηση για την ανόρθωση που παίρνει προβάδισμα σε αυτό τον αγώνα. Θα δούμε εδώ ξανά. Είδαμε πώς ολοκληρώνει την προσπάθεια του ο Τσάβες έπειτα από ένα πολύ όμορφο πόντο. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε λίγο.